Γεια σας, είμαστε οι Future Scientists. Είμαστε από το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Νοβίσου. Είμαστε στην αρχαία Ελλάδα, συγκεκριμένα σε ένα υπόγειο ορυχείο, όπου γίνεται η εξόρυξη του μαρμάρου και του σιδήρου. Το βαγονέτο ξεκινάει αφού έχει φορτωθεί από τους μεγάλους κύβους που είναι είτε μαρμάρου είτε σιδήρου και πάει σε ένα συγκεκριμένο σημείο περιμένοντας να κατέβει το πολύσπαστο. Το πολύσπαστο του Ήρωνα είναι τροχοί σε σειρά, οι οποίοι μπορούν να σηκώνουν μεγάλα αντικείμενα με μεγάλο βάρος με σχετική ευκολία. Οι κύβοι ανεβαίνουν με τη βοήθεια του ηλεκτρομαγνήτη που βρίσκεται πάνω στο πολύσπαστο, που διδαχτήκαμε τον ηλεκτρομαγνήτη στην φυσική της 6ης τάξης. Επίσης, κατασκευάσαμε και έναν διακόπτη, τον οποίο τον έχουμε διδαχτεί στη φυσική της 5ης τάξης. Η ανύψωση γίνεται με τη βοήθεια του βαρούλικου, κατασκευή του Αρχιμίδη, που αποτελείται από κοχλίες και γρανάζια και χρησιμοποιούνταν στην αρχαία εποχή ώστε να ανυψώνονται πολύ βαριά αντικείμενα με ελάχιστη δύναμη. Τώρα θα σας δημιουργήσει ένα όχημα το οποίο θα πάει κοντά στο γύβο, θα αναγνωρίσει τι είναι και θα πάει το γύβο σε ένα άλλο εργαστήριο. Μόλις φτάσει στον προορισμό του, θα κάνει ανατροπή και θα πετάξει το γύβο. Το σύστημα ανατροπής είναι βασισμένο στο σύστημα του καταπέλτου του Νταβίντσι. Σε λίγο θα δείτε το όχημα θα κάνει αναγνώριση του πρώτου κύβου και θα το πάει στο εργαστήριο εξεργασίας μαρμάρου αφού είναι μάρμαρο. Το ίδιο θα γίνει και με το δεύτερο κύβο. Εάν είναι μάρμαρο θα το πάει ξανά στο εργαστήριο επεξεργασίας μαρμάρου, αλλιώς θα το πάει στο εργαστήριο σιδήρου. Πάλι με τη βοήθεια του πολύσπαστου του Ήρωνα θα καταφέρουμε να σηκώσουμε το δεύτερο κύβο που μπορεί να είναι είτε μάρμαρο είτε σίδερο. Για άλλη μια φορά η ανύψωση γίνεται με τη βοήθεια του βαρούλου, η εφεύρεση του Αρχιμίδη. Το όχημα θα πάρει το δεύτερο κύβο, κάνει αναγνώριση και αφού είναι σίδερο θα το πάει στο εργαστήριο σιδήρου.